Σας ευχαριστώ για τη σημερινή σας παρουσία σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση, που είναι μια συγκέντρωση ΠΑΣΟΚ. Σήμερα λοιπόν, πριν έρθει ο φίλος μου, ο αγαπητός και υποψήφιος βουλευτής ΠΑΣΟΚ, ο Μιχάλης Μαμάτος, στο βήμα, θα ήθελα να πω δύο λόγια για τις συνθήκες που επικράτησαν μέχρι σήμερα πριν φτάσουμε εδώ. Θυμάστε πάρα πολύ καλά την εξαετία του κυρίου Καραμανλή, ο οποίος οδήγησε τη χώρα μας σε επιτόκευση και σε δυνάμει όλους εμάς τους Έλληνες. Τι να πρωτοθυμηθεί κανείς για αυτή την εξαετία? Να πρωτοθυμηθεί το κουμπάρο του κύριου Καραμανλή, τον κύριο Μιλιάκο, ο οποίος πτώχευσε μέσα σε μια νύχτα την Αγροτική Τράπεζα και μείναν οι αγρότες χωρίς κανένα εργαλείο στήριξης. Να πρωτοθυμηθεί μετά κανείς στη συνέχεια την κατάσταση που παρέλαβε ο Γιώργος Παπανδρέου και τα μνημόνια που έσχιζε ο ΣΥΡΙΖΑ στη πλατεία Συνταγματός. Να πρωτοθυμηθεί κανείς τις ιστορίες με τον Υπουργό του των Οικονομικών, ο οποίος ήθελε να μας οδηγήσει στη Δραχμή, με ό,τι συνέπεια κι αν είχε αυτό. Σήμερα λοιπόν, μετά από όλες αυτές τις περιπέτειες και τις ταλαιπωρίες, οδηγούμαστε σε μια καθαρή λύση, την οποία πρέπει εμείς να προσδοκιστατήσουμε και να δώσουμε. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, ο Μιχάλης ο Μαμάκος στάθηκε όρθιος αγωνιστής στη Δημοκρατική Παράταξη. Από όποιο μετερίζει και απάλεψε, είτε σαν περιφερειακός σύμβουλος τότε με κεφαλή της περιφέρειας τον άλλον φοβερό, τον κύριο Βογιατζή, έτσι δεν είμαι καλή. Λοιπόν, είτε σαν περιφερειακός σύμβουλος, είτε στο Δήμο, πάλεψε πάντοτε για καθαρές λύσεις. Λύσεις που θα μπορούσαν να βοηθήσουν το λέσβιο πολίτη να προχωρήσει μπροστά. Κατέβηκε πρόσφατα, πριν από λίγο καιρό, στις δημοτικές εκλογές με τη στήριξη της οργάνωσής μας, και αυτό και οδηγήθηκε στην αξιωματική αντιπολίτευση του Δήμου, και αυτό το οποίο θέλησε να υπηρετήσει πάνω απ' όλα ήταν τα συμφέροντα του Δημότη της Μυτιλήνης και τίποτα περισσότερο. Με όλες λοιπόν αυτές τις σκέψεις, θέλω να καλέσω την Αγγέλα να έρθει λίγο εδώ για να μας οδηγήσει στην ομιλία του υποψήφιου βουλευτή του Μιχάλη του Μαμάτου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από τον υποψήφιο βουλευτή του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής του νομού Λέσβου, κύριε Μαμάτου Μιχάλη, για τη σημερινή σας παρουσία που μας δίνει χαρά και δύναμη για τις κρίσιμες για τον τόπο μας εκλογές της Κυριακής. Παρακαλώ τον υποψήφιο βουλευτή του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής, κύριο Μιχάλη Μαμάκο, να έρθει στο βήμα. Φίλες και φίλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για αυτή τη δυναμική σας παρουσία σήμερα. Μια παρουσία που μου δίνει τη δύναμη να πω ότι το ΠΑΣΟΚ θα ξαναπάρει την έδρα στο νομό Λέσβο. Σήμερα από εδώ στέλνουμε ένα ηχηρό μήνυμα ότι ναι, θα είναι βουλευτής του ΠΑΣΟΚ από το νομό Λέσβο στο νέο κοινοβούλιο. Φίλες και φίλοι, ως γνωστόν,
ζω και εργάζομαι στο Πλωμάρι. Όμως θεώρησα υποχρέωσή μου να είμαι σήμερα εδώ στους πολίτες της πρωτεύουσας στη Μυτιλίνη προκειμένου να πούμε δυο λόγια για τις επερχόμενες εκλογές. Γιατί θα πρέπει να σας θυμίσω ότι όπως είπε και ο σύντροφος ο Μιχάλης Κουρκιάς, στις τελευταίες αυτοδιοικητικές εκλογές ηγήθηκα του ψηφοδελτίου που στήριξε το κόμμα μας για το Δήμο Μυτιλίνης. Όλα αυτά τα χρόνια μαζί πορευτήκαμε αλλά κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε και μεγάλα προβλήματα για το νησί μας. Για παράδειγμα, το μεταναστευτικό προσφυγικό. Αυτή τη λέλαπα που από το 95 μέχρι το 99 στο νησί μας διέλυσε τα πάντα. Μας δυσφήμισε σε όλο τον κόσμο. Διέλυσε τον τουρισμό μας. Χάσαμε την καθημερινότητά μας, χάσαμε την κανονικότητά μας. Έπρεπε λοιπόν, αφού είχαμε δώσει το λόγο μας σε αυτόν τον κόσμο, ότι σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα που κοιμότανε ο κάτοικος της Μυτιλίνης και ξύπναγε με αυτό, να δώσουμε λύση. Δεν φοβηθήκαμε, ως παράδειξε. Μπήκαμε μπροστάριδες, βάλαμε το σπίθος μας, λιδωρηθήκαμε με μεγάλο κόστος αλλά με περίστο θάρρος, μπήκαμε πρώτοι μπροστά. Οι άλλοι μας ακολουθήσανε. Και τι είπαμε, δύο πράγματα. Πρώτον, θέλουμε το καλό του τόπου στον οποίο ζούμε και δεύτερον, όπως είχαμε συμφωνήσει και με το κόμμα μας, ότι χρειάζεται μία μικρή κλειστή ελεγχόμενη δομή μακριά από πόλη, μακριά από επιχειρηματική δραστηριότητα, πλήρως ελεγχόμενη, με κόκκινες γραμμές, ποιες. Το κλείσιμο όλων των δομών στη Μυτιλίνη, των διάσπαρτων, αλλά και πάνω απ' όλα τη φύλαξη των θαλασσίων συνόρων. Η θέση μας είναι ξεκάθαρη, γιατί όπως προείπα, δεν φοβηθήκαμε ούτε το κόστος, ούτε και αυτός που μας λιδωρήσανε. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτοί που πολιτικά στηρίξανε τα ανοιχτά σύνορα και με αυτά η Μυτιλίνη των 29.000 κατοίκων είχε μια άλλη Μυτιλίνη με πρόσφυγες και μετανάστες. Καταλαβαίνετε, σήμερα έρχονται να μας κουνούν και τα δάχτυλα σε κάτι που μας φορτώσανε και βέβαια με λαϊκισμό που έχει και άλλους αποδέκτες δυστυχώς. Φίλες και φίλοι, σήμερα νιώθουμε περήφανοι ως παράταξη δημοτική, γιατί μπήκαμε πρώτοι, γιατί σήμερα δύο μέρες πριν τις εθνικές μας εκλογές μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη και για να μιλάμε για κανονικότητα σε αυτόν τον τόπο. Όλοι αυτοί λοιπόν που μας λιδωρούσαν δεν μας είπαν τίποτα μέχρι σήμερα για την υφιστάμενη δομή που είναι στον Καράπεπέ, στο Μαυροβούνι, δυναμικότητος 10.000 μεταναστών και προσφύγων. Όσες φορές ρώτησα και δημόσια προχθές στην τηλεόραση, δεν πήρε καμία απάντηση, σαν να μιλάς είτε σε μουγκό είτε σε κουφό. Φίλες και φίλοι, ο στόχος μας, όπως είπα, ήταν το καλό του τόπου. Και βέβαια, πάνω απ' όλα να πάρει το Πασόκ πάλι την έδρα στο νομό της Λέσβου. Τα νησιά μας, η Λέσβος, η Λίμνος, ο Άι Στράτης, να έχουν τη δικιά τους φωνή απευθείας στο Κοινοβούλιο. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Κουτσούμπα, ο οποίος μου επιτέθηκε προσωπικά, γιατί φαίνεται τα βρήκε όλα καλά. Τους χαλάσαμε τη σούπα και βέβαια είχαν μονόδρομο πολιτικό σωσίδιο να μας κατηγορούν ατομικά και πολιτικά ποιο, τη νέα δομή. Εμείς λοιπόν του λέμε ότι ναι, την έδρα στο νομό Λέσβου θα την πάρει το Πασόκ από το ΚΚΕ. Εμείς έχουμε πει, δεν είμαστε αρνητές για τον αρνητισμό. Εμείς θέλουμε την ανάπτυξη του τόπου μας. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι όλα αυτά τα χρόνια από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, να σου θα θυμάσαι, όταν κατεβαίνανε μαύρες σημαίες όλοι αυτοί, το μεγάλο αναπτυξιακό έργο που έγινε, αυτοί ορθώναν το ανάστημά τους να μην γίνει. Όταν μιλάγαμε μετά εμείς
για τη ΔΕΗ με 12 σημεία να μην γίνει ΔΕΗ. Μιλάγαμε για να ανανεώσουμε πηγές ενέργειας, όχι να μην γίνουν, να μην γίνουν σκατζόχυροι. Μιλάγαμε για ηχθειοκαλλιέργειες, όχι. Φίλες και φίλοι, ζω εδώ, τα παιδιά μου εδώ και θέλω ο κόσμος και τα παιδιά του να μείνουν εδώ. Θέλουμε την ανάπτυξη στον τόπο μας. Και θα μου πει κάποιος τώρα, πώς έρχεται η ανάπτυξη. Την ακούμε χρόνια και δεν την είδαμε. Ακούμε την ισιωτικότητα, από κανένα δεν την είδαμε. Απλά πράγματα. Έχουμε ένα λιμάνι στη Μυτιλίνη. Είναι γελίο και απαράδεκτο να μην μπορεί να προσδένει ένα κουραζιρόπιο το οποίο κατά εκατοντάδες χιλιάδες στα νησιά του Αιγαίου, τα Μικρονήσια, είτε των Κυκλάδων είτε των Δωδεκανήσων, κατεβάζουν κόσμο. Να γίνει λοιπόν οι απαιτούμενες εργασίες, να μπορεί να έχουμε και αυτό το πακέτο τουρισμού στον τόπο μας. Το λιμάνι του Σιβρίου να μπορεί να ολοκληρωθούν οι εργασίες, να μπορεί να συνδεθεί το νησί μας σε καθημερινή βάση με τη Βόρεια Ελλάδα αλλά και με την Κεντρική Ελλάδα. Οι πύλες εισόδου, οι τρεις που έχουμε, να μπορούν να λειτουργήσουν. Γιατί όσο πιο πολλές πύλες εισόδου έχουμε για τον κόσμο, τόσο μπορούμε να πούμε ότι μπορεί τα νησιά μας να δεχτούν περισσότερο κόσμο. Φίλες και φίλοι, περάσαμε μια δεκαετία οικονομικής κρίσης. Μιας κρίσης που πραγματικά μας παράλιασε οικονομικά. Λέμε καμιά φορά, ρε τι κάνουμε, λέει, μας ψεκάσανε και δεν χάσαμε το χαμόγελό μας. Όχι φίλε, το ψεκάσαμε. Απλώς όταν βλέπουμε την τσέπη μας, ότι έχει αδειάσει, όταν έχουμε γίνει όλοι οι παταξίδες γιατί πρέπει να πληρώσουμε τη ΔΕΗ που χρωστάμε ή τα φάρμακά μας και δεν φτάνουνε, ναι, αυτό μας έχει κάνει σήμερα και αισθανόμαστε σαν ψεκασμένοι. Γιατί όταν έχεις χρήματα στην τσέπη, έχεις χάσει και το χαμόγελό σου, αλλά και τα όνειρά σου. Είχαμε κάνει λάθη. Ναι, σαν χώρο, σαν Πασόκ, τα πληρώσαμε. Πληρώσαμε όμως και αλλωνών λάθη. Ήρθε μετά ο Σωτήρας, ο Αλέξης ο Τσίπρας, μαζί με τον Καμένο, ο οποίος μας είπε, αφού και ακόμα τη φωνή του Ανδρέα Παπανδρέου είχε μιμηθεί, θα σχίσει τα μνημόνια σε μια νύχτα, και βέβαια τι θα ενισχύσει το μικρομεσαίο και αυτό το οποίο πραγματικά έχει σοβαρό πρόβλημα διαβίωσης. Γιατί αυτό τι είδαμε, αντί να δούμε τις πλατείες γεμάτες από σκισμένα χαρτιά από τα μνημόνια, φορτωθήκαμε ένα τρίτο μνημόνιο πιο επίπονο, το οποίο μας τύχησε 100 δισεκατομμύρια ευρώ στη χώρα. Μιλάγαμε στήριξη συνταξιούχων, έρχεται ο κ. Κατρούγκαλος, διέλυσε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι σήμερα βρίσκονται στα πρόχειρα της απόγνωσης. Άνοιξε τα σύνορά μας και είχαμε το πρώτο δείγμα εμείς σαν νησί να δεχτούμε τις εκατοντάδες χιλιάδες τους μετανάστες. Εμείς τι λέγαμε. Λέγαμε ναι στα κλειστά σύνορα όταν είχε ξεκινήσει επί δικιάς μας διακυβέρνησης. Πρώτα να φτιάξουμε το φράχτη στον Εύρο, μας είπανε φτιάχνουμε το δίχως της ντροπής. Όμως, φίλοι και φίλες, δεν είναι επιτακτική ανάγκη για τη χώρα μας, όχι μόνο τη χώρα μας, αλλά και όλες τις ευρωζώνες να έχουμε πραγματικά σύνορα τα οποία τα ελέγχουμε, να μην είμαστε ξεφρεμαμένοι. Και βέβαια. Είχαμε έναν κοντριβέτο νόμο Κατσέλη. Που τι έκανε όμως Κατσέλη, προστάτευε την κύρια κατοικία των όλων των δανειολεκτών. Ήρθε ο κύριος Τσίπρας, έβαλε ημερομηνία λήξης και έρχεται τώρα ο κύριος Μητσοτάκης και βάζει την ταφόπλακα. Και βλέπουμε τώρα κάθε μέρα εκατοντάδες χιλιάδες ακίνητα να βγαίνουν στο σφυρί, τα οποία και αυτά ξεπουληθήκανε γιατί μας φέρει ο κύριος Τσίπρας τα φαουτς, τους μεγαλοκαρχαρίες, πήραν τα κόκκινα δάνεια από τις τράπεζες με 15% της αξίας τους και τα απαιτούν από τους ιδιοκτήτες με 80% και 90%. Καταλαβαίνετε
ότι φέτος υπολογίζουμε γύρω στους 50.000 από ό,τι έχουμε σε στοιχεία κατασχέσεις ιδιοκτητών. Οι άνθρωποι δεν ήταν παταξίδες στρατηγικοί. Ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι από το περίσσευμα της σύνταξής τους παίρνω 1.500 ευρώ, τα 1.000 ζω, τα 500 ευρώ σε ένα δάνειο να πάρω σπίτι για το παιδί μου. Δυστυχώς όμως η μείωση από το συντάξιο όντως τον έκανε αυτή τη στιγμή να είναι σε αυτή την κατάσταση. Φεύγοντας ο κύριος Τσίπρας, μας φορτώθηκε ο κύριος Μητσοτάκης. Ως υπόθεση άσπρο άλογο, θέλοντας ο κόσμος να τιμωρήσει το ΣΥΡΙΖΑ, και τι είδαμε, την πλουτοκρατία, τις μεγάλες εταιρείες να λιμένονται τα χρηματοδοτικά εργαλεία και πάνω απ' όλα να υπάρχει και όσον αφορά, είδαμε στη δημοσιότητα, να γίνεται, να παρακολουθούνται αρκετός κόσμος, το οποίο είναι ένα αντιδημοκρατικό όσον αφορά τη Νέα Δημοκρατία αλλά και για τον τόπο μας. Φίλες και φίλοι, το ΠΑΣΟΚ για όλα αυτά έβγαλε ένα πρόγραμμα το οποίο το έβγαλε πριν από μήνες, το οποίο τι στοχεύει, με 12 άξονες στοχεύει στο νέο, στο συνταξιούχο, στο μικρομεσαίο και πάνω απ' όλα στο νέο χρηματοδοτικό εργαλείο που είναι το Ταμείο Ανάκαμψης. Το Ταμείο Ανάκαμψης είναι ένας μεγάλος κουμπαράς ο οποίος πρέπει να ενισχύσει μικρομεσαίες επιχειρήσεις αλλά πάνω απ' όλα το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Όταν βλέπουμε ο κύριος Μητσοτάκης ότι έχει μόνο το 2% από το Ταμείο Ανάκαμψης να επενδύσει στην δημόσια διοίκηση, καταλαβαίνετε, όταν το ανάλογο είναι 8 και 10% στην Ιταλία και την Ισπανία, αυτό λοιπόν το σύστημα πάει να το διαλύσει. Αυτό το μεγάλο μεταρρυθμιστικό εργαλείο, τη μεγάλη μεταρρύθμιση που έκανε ο δικός μας ο χώρος. Όταν μιλάμε για ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, σημαίνει ότι αυτοί που πλήγηκαν, οι μικρομεσαίοι, επιχειρηματίες, έμποροι, εστιατόρες, να μπορούν να έχουν ένα χρηματοδοτικό εργαλείο που έχουν βρει όλες τις τράπεζες κλειστές. Να δοθούν από αυτά τα κονδύλια χρήματα άτοκα να μπορούν για αυτοί να έχουν ένα εισόδημα προκειμένου να μπορούν να λειτουργήσουν ξανά τις επιχειρήσεις τους. Και επίσης ένα μεγάλο ποσό από αυτά να επενδυθεί στην παιδεία, στη δημόσια παιδεία. Φίλες και φίλοι, τις τελευταίες μέρες είδαμε ένα μπαράζ, ποιος δίνει, πόσα δίνει, πότε τα δίνει, μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ Νέας Δημοκρατίας. Ο ένας 700, άλλος 800, 1000, 1100, 1500, κάτι που μας θυμίζει τις λοταρίες που βγάζουμε στα πανηγύρια. Αν είναι σοβαρά πράγματα για να πιστέψει ο κόσμος σήμερα, τις τελευταίες στιγμές τέτοιες αποφάσεις που σκοπό έχουν μοθεί, να υπαρπάξουν την ψήφο του πολίτη. Φίλες και φίλοι, επένδυση στον τόπο μας στον τουρισμό. Και τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αυτά τα έργα υποδομής που πρέπει να γίνουν, αλλά και τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα που έχουμε σαν νησιά είναι πάρα πολλά. Η ιστορία μας, ο πολιτισμός, η μουσική μας παράδοση, οι εναλλακτικές μορφές του τουρισμού, ο ιαματικός τουρισμός, ο θρησκευτικός τουρισμός, όλα αυτά να προβληθούν. Βλέπουμε νησιά του Αιγαίου, χωρίς να τα θέλω να τα μειώσω, που δεν έχουν ούτε το 1% από αυτά που έχουν τα νησιά μας. Πρέπει όμως να γίνει μια σωστή προβολή, ούτως ώστε αυτό η μεγάλη βιομηχανία των νησιών μας, το οποίο είναι και το εφαλτήριο για να τραβήξει το πρωτογενή μας τομέα, αγρότες, κτηνοτρόφους, για να μπορούν να δίνουν και να πουλάνε τα εμπορεύματά τους και να μπει στο κάθε σπίτι που κάθε επισκέπτη, θα πρέπει λοιπόν σε αυτό το τομέα να γίνει μια σοβαρή πολιτική από την νέα κυβέρνηση.
μιλάγαμε για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Παλιά όταν μιλάγαμε εμείς το 2010 για την πράσινη ανάπτυξη, και τι ήταν η πράσινη ανάπτυξη, ήταν η εκμετάλλευση ηλιακής αιωλικής ενέργειας, προκειμένου να μην εξαρτώμαστε από το πετρέλαιο ή από και τους πολέμους που βλέπουμε τώρα στην Ουκρανία, το οποίο μας έριξε, μάλλον μας όθησε σε υψηλές τιμές των καυσίμων. Όμως, και σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσε ο κύριος Μητσοτάκης να τις συγκρατήσει τις τιμές των καυσίμων, γιατί όπως γνωρίζετε πριν 4-6 χρόνια ανά 1000 λίτρα ο ειδικός φόρος κατανάλωσης καυσίμου ήταν 350 ευρώ, σήμερα είναι 750 ευρώ ανά 1000 λίτρα. Μπορούσε να λήξει, να μειώσει το φόρο για να έχουμε τουλάχιστον ένα, να μπορούμε δηλαδή να έχουμε μια τιμή ικανοποιητική για τα αυτοκίνητά μας. Και όχι μόνο. Φίλες και φίλοι, δεν μιλάω με γραπτόλογο, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει να διαβάζω ένα κείμενο το οποίο μπορεί και να είναι ιδέες άλλων. Αυτά που έχω από την καρδιά μου, αυτά βγάζω, μπορεί να, να είναι και ασύνδετα, όμως αυτά πιστεύω για τον τόπο μου, αυτά χρονώ και για αυτά θα αγωνιστώ για την επόμενη μέρα. Και βέβαια θα με ρωτήσει κάποιος, γιατί να ψηφίσουμε ΠΑΣΟΚ. Εγώ τους απαντώ ότι το ΠΑΣΟΚ είναι η μεγάλη παράταξη που έκανε όλες τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις στη χώρα μας. Είναι η παράταξη των μεγάλων έργων, της διαφάνειας, της διάβγειας, του ΑΣΕΠ, των ΚΕΠ, του Εθνικού Συστήματος Υγείας, του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Όλα αυτά τα έργα δίνουν σε εμάς τη δύναμη να πιστεύσουμε ότι αυτή η παράταξη, ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί και πάλι να δώσει ζωντάνια και ζωή στην περιφέρεια και στον κόσμο. Γιατί το ΠΑΣΟΚ μέσα σε αυτό το τοξικό κλίμα μπορεί να είναι η αξιόπιστη και υπεύθυνη φωνή, πολιτική φωνή μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο. Και βέβαια, χωρίς λαϊκισμούς και χωρίς εντάσεις. Γιατί μπορεί να είναι η φωνή της λογικής και του δημοσίου συμφέροντος. Γιατί έχει πρόγραμμα και θέσεις για τη μεσαία τάξη, τους νέους, τους συνταξιούχους, τους αγρότες, τους κτηνοτόφους. Γιατί μπορεί αυτή τη μεσαία τάξη, την οποία έρχονται σήμερα και φαγόρονται η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ για τη μεσαία τάξη. Όμως θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι για τη μεσαία τάξη ο μόνος που πραγματικά έχει πρόβλημα είναι το ΠΑΣΟΚ, γιατί είναι έργο του Ανδρέα Παπανδρέου. Και βέβαια πρόγραμμα για τις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες απέναντι σε όλα τα επιχειρηματικά προνόμια που απολαμβάνουν και ασυγείς οι πολιτοί της κυβέρνησης ή και του κ. Μητσοτάκη. Γιατί όπως γνωρίζουμε, το ΠΑΣΟΚ προστατεύει και σέβεται τους θεσμούς. Γιατί ψήφος στο ΠΑΣΟΚ είναι ψήφος στην ελπίδα. Γι' αυτό σας καλώ όλους την Κυριακή να ψηφίσουμε το ΠΑΣΟΚ για να έχουμε ελπίδα, να έχουμε αύριο για τον τόπο μας, για εμάς και για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πολύ.